Πολλοί ενήλικες άνθρωποι αναζητούν τη λύση των τραυμάτων τους. Όποια μέθοδο και αν διαλέξουν για τη θεραπεία τους, ξεκινούν πάντα από την αρχική προέλευση, η οποία βρίσκεται στην παιδική του ζωή και σχετίζεται με την πρωταρχική σχέση που είχαν με τους γονείς τους. Συνήθως, και αφού πρώτα τους κατηγορήσουν επαρκώς για τα δεινά που τους προκάλεσαν με τη συμπεριφορά τους, στη συνέχεια προσπαθούν να βρουν μέσα τους την κατανόηση και τη δύναμη της συγχώρεσης για να προχωρήσουν ελεύθεροι από τα δεσμά των πληγών τους. Είναι όμως αυτή η σωστή οπτική? Είναι αυτή η σωστή διαδρομή? Ή μήπως όλοι μας ανεξαιρέτως, πριν έρθουμε στη ζωή, έχουμε διαλέξει τους γονείς μας και με κάποιο τρόπο ήταν προδιαγεγραμμένο να περάσουμε από αυτές τις καταστάσεις? Κρατήστε μακριά μικρά παιδιά και καρδιοπαθείς, γιατί αυτό το βίντεο υπάρχει περίπτωση να σοκάρει πολλούς. Φίλες και φίλοι, γεια σας και καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική, που ανήκει στις άειλες τεχνολογίες και στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Το βίντεο αυτό γίνεται προς χάρη μιας φίλης του καναλιού, η οποία μου ζήτησε να αναλύσω την περίπτωση του να έχουμε διαλέξει τους γονείς μας πριν δούμε το φως αυτού του κόσμου. Και να είμαι εδώ μπροστά σας, να σας μιλήσω για άγνωστες αντιλήψεις και γνώσεις πάνω σε αυτή την κυριολεκτικά ακροβατική υπόθεση για πολλούς από εσάς. Πάμε να ξετυλίξουμε το κουβάρι για το μυστήριο της ζωής. Οι τρεις μεγάλες θρησκείες του πλανήτη δεν αποδέχονται τη μετενσάρκωση. Όμως αυτό δεν εμποδίζει, πιστεύω, σε τίποτα ένα σύγχρονο άνθρωπο, ο οποίος δεν απαρνείται από τη μία το θρησκευμά του, από την άλλη να διευρύνει την αντιληπτικότητά του μέσα από την παγκόσμια αρχαία φιλοσοφία, αλλά και την επιστήμη της κβαντικής φυσικής, που φέρνει άλλες νέες αποδείξεις για το χρόνο, το χώρο, αλλά και τη διανοητική ενέργεια που μετασχηματίζεται μέχρι να ξαναεμφανιστεί σε μια νέα φόρμα ζωής για να συνεχίσει την εξελικτική της πορεία. Σπουδάζοντας κοσμοενεργειακή θεραπευτική για 10 συνεχόμενα χρόνια, βεβαιώθηκα πως η βασική μου γνώση για τη ζωή και τη λειτουργία της ήταν λάθος ή τουλάχιστον ήταν η μισή αλήθεια. Οι γνώσεις της κβαντικής φυσικής για τον αόρατο, αχωροχρονικό, ηλεκτρομαγνητικό, ενεργοπληροφοριακό κόσμο, η αρχαία ελληνική γραμματεία, αλλά και άλλα σπουδαία κείμενα όπως εκείνα των Ουπανισάδων έχουν μιλήσει σχεδόν για όλα. Όμως μοιάζει να πετσοκόβονται ή ακόμη και να αποκρύπτονται, ώστε να μην μπορεί κάποιος να σχηματίσει μία ολοκληρωμένη και σοβαρή άποψη. Ελάχιστοι από εμάς γνωρίζουν πως η ανθρώπινη υπόσταση δεν είναι μόνο το φυσικό ορατό σώμα, αλλά επίσης αποτελείται και από τον αόρατο ηλεκτρομαγνητικό μας ιστό. Πρόκειται για τα 7 ενεργειακά κέντρα που διατρέχουν κάθετα τη σπονδυλική στήλη του φυσικού σώματος και τους 6 αυρικούς φλοιούς που το περιβάλλουν. Με πιο απλά λόγια, τα γνωστά σχεδόν σε όλους μας τσάκρα και άβρα. Αυτή η φόρμα συνθέτει την απόλυτη εικόνα μας και δημιουργεί την ολότητά μας, που είναι το σώμα αλλά και το πνεύμα. Είναι πραγματικά δύσκολο να μπορέσω να σας αναλύσω τα πάντα σε λίγα λεπτά. Θα πάρω όμως το challenge να σας δείξω πώς ο καθένας από εμάς πραγματικά, είτε του αρέσει αυτή η εκδοχή είτε όχι, διαλέγει τους γονείς του. Προσδεθείτε και φύγαμε. Οι άνθρωποι λέμε εκφράσεις όπως «χάρηκε η ψυχή μου». Ο πνευματικός κόσμος είναι που κάνει τη διαφορά. Ίσως είναι μία υποσυνείδητη καταγραφή. Χρειάζεται να υπάρχει νόηση για να πας μπροστά. Συναισθηματικά είμαι μπερδεμένος. Αισθάνομαι πεσμένες τις φυσικές δυνάμεις μου. Έχετε ρωτήσει ποτέ τον εαυτό σας, η ψυχή, το πνεύμα, το υποσυνείδητο, ο νους, το συναίσθημα και η προειδοποίηση ότι το ανοσοποιητικό σας είναι πεσμένο, σε ποιο ακριβώς σημείο του σώματος σας βρίσκεται? Η απάντηση είναι όχι πάντως στο φυσικό. Η ψυχή, το πνεύμα, το υποσυνείδητο
ο λογικός νους, τα συναισθήματα και το πρωταρχικό σύνορο της υγείας βρίσκονται στο ηλεκτρομαγνητικό σύστημα που σας περιβάλλει. Είναι ο προσωπικός σας ηλεκτρομαγνητικός υπολογιστής που καταγράφει συνεχώς όλα τα γεγονότα της ζωής σας και που στην πραγματικότητα συνθέτουν αυτό που είστε. Οι Ανατολίτες Τιβετιανοί που τα βρήκαν όλα αυτά πρώτοι και με ακρίβεια, το αποκαλούν άβρα, οι αρχαίοι Έλληνες αιθέρα. Από τη στιγμή της σύλληψής του ένα άτομο, μέχρι και την ημέρα που θα φύγει από αυτό τον πλανήτη και τον υλικό μας κόσμο, καταγράφει τα πάντα με λεπτομερή ανάλυση στο αόρατο αιθερικό του σώμα και όλο αυτό συνθέτει την προσωπικότητά του, τον τρόπο ζωής του και εν τέλει διαπλάθει και το χαρακτήρα του. Όταν λοιπόν έρχεται η ώρα να εγκαταλείψει το μάταιο τούτο κόσμο, ακολουθείται η εξής διαδικασία. Μέσα σε 10 με 20 λεπτά το αργότερο πάβουν να υφίστανται οι φυσικές λειτουργίες. Σε 3 ημέρες εξαφανίζεται από το ανθρώπινο πεδίο το πρώτο αιθερικό του σώμα. Σε 9 ημέρες εγκαταλείπει το πεδίο το επόμενο αυρικό του σώμα που είναι το συναισθηματικό. Και σε 40 ημέρες πάβει να υφίσταται και το νοητικό του πεδίο. Τα υπόλοιπα 3 αυρικά σώματα, το υποσυνείδητο, το πνευματικό σώμα και ο πυρήνας της ψυχής, ενωμένα περνούν σε άλλη ενδιάμεση διάσταση, στο λίμπο, και εκεί μέσα από κατάλληλες διαδικασίες γίνεται μια πλήρης ανάλυση για το άτομο αυτό. Αυτή η ανάλυση καταλήγει σε ένα συγκεκριμένο ψυχικό, ενεργειακό αποτύπωμα. Πολυσύνθετο μάλιστα, το οποίο δεν πάει χαμένο. Σηκώνει τα μανίκια και ετοιμάζεται να ξανακατεβεί κάτω στο γήινο πεδίο προκειμένου να συνεχίσει την εξελικτική πορεία της ψυχής του και πάλι μέσα από την ανθρώπινη υπόσταση για το ανθρώπινο βίωμα. Όμως τα πάντα, για να μπορέσουν να συνεργαστούν, πρέπει να είναι συμβατά. Η ψυχή λοιπόν, έτοιμη πια καθώς είναι, στέκεται και ψάχνει να βρει έναν άνδρα και μια γυναίκα πάνω στη γη, τον οποίον ο ψυχισμός και η πορεία της ζωής τους ταιριάζει ενεργειακά με τη δική του ποιότητα. Τότε μόνο επιστρέφει και πάλι στον πλανήτη μέσα από το θαύμα της γέννησης. Πρόκειται για μια πολύ δύσκολη διαδικασία, γιατί η ψυχή χρειάζεται να ελπίζει πως ο άνδρας και η γυναίκα που διάλεξε, χρησιμοποιώντας τη μαθηματική ακρίβεια συμβατότητας, να τον φέρουν στη ζωή, ότι θα δεχτούν και εκείνοι. Επειδή στον πλανήτη Γη υπάρχει το πρόγραμμα της ελεύθερης βούλησης, τα δύο αυτά μέχρι τότε ξεχωριστά και άγνωστα όντα μεταξύ τους, η μητέρα και ο πατέρας δηλαδή, είναι ελεύθερα να αποφασίσουν μέσα από μια εντελώς υποσυνείδητη διαδικασία αν θα μπουν σε αυτή τη σύμπραξη ή όχι. Εάν θα αναλάβουν την ευθύνη να παίξουν αυτό το συμπαντικό παιχνίδι της γέννησης, αλλά και της ανατροφής αυτής της ψυχής. Αν τα πρόσωπα αρνηθούν με οποιοδήποτε τρόπο, είτε με ένα χωρισμό, μια άμβλωση κτλ., τότε η ψυχή είναι υποχρεωμένη να περιμένει όσο καιρό χρειαστεί, ώστε να ξαναβρει το ανάλογο ζευγάρι για να μπορέσει να συνεχίσει το ταξίδι της γνώσης της προόδου, της εξέλιξής της επίσης ως φυσικό πρόσωπο. Αν υποθέσουμε τώρα ότι κάποιος αποδεχτεί αυτή τη διαδικασία ως αληθινή, αντιλαμβάνεται αμέσως πως τα πιο πεταμένα χρόνια και τα πιο πεταμένα χρήματα είναι αυτά που ξόδεψε σε ψυχοθεραπευτές, ψυχιάτρους, ενεργειακούς θεραπευτές, τα τι αυτά. Όλον αυτόν τον καιρό προσπαθούσε να συμβιβαστεί με όσα του έκαναν οι γονείς του στην παιδική του ηλικία και ίσως και λίγο αργότερα. Είναι ολοφάνερο τώρα, πιστεύω, πως αυτά έπρεπε να συμβούν σε αυτή την ψυχή, γι' αυτό άλλωστε και διάλεξε τους συγκεκριμένους γονείς. Αυτούς δηλαδή τους ανθρώπους με τους συγκεκριμένους χαρακτήρες. Μην νομίζετε ότι αυτό είναι ένα σύστημα που εκδικείται τις ψυχές ξανά και ξανά. Πρόκειται για μια όντως μυστηριώδη, δύσκολη αλλά και ακριβοδίκαιη τακτική του προγράμματος του Matrix, κατά την οποία ο καθένας από εμάς, ενώ δεν έχει καμία συνειδητή γνώση αυτού του γεγονότος, καλείται να αντιληφθεί πως για να λυθεί αυτός ο γόρδιος δεσμός χρειάζεται να κάνει την υπέρβαση. Να πει δηλαδή στον εαυτό του ότι εντάξει, ευγνωμονώ καταρχάς τους γονείς μου γιατί με έφεραν σε αυτή τη ζωή και μου επέτρεψαν να ζήσω τη διαδικασία της ψυχικής μου διαδρομής. Αντιλαμβάνομαι ότι οι δύσκολες καταστάσεις που έζησα μαζί τους ήταν και δικά μου ενεργειακά κομμάτια του χαρακτήρα μου που έπρεπε να ξεπεράσω.
και μέσα από αυτή την υπέρβαση να γίνω και καλύτερος άνθρωπος και κατά συνέπεια πιο ευτυχισμένος, αλλά και πιο επιτυχημένος ως προς την πορεία του αυτοσκοπού της ζωής μου. Για να το κάνει όμως ένας άνθρωπος αυτό, πρέπει μέσα του να είναι πολύ ανεπτυγμένο το δένδρο της αγάπης και της συγχώρεσης. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν μπορούν να θεραπευτούν από τα ψυχικά τους τραύματα γιατί αρνούνται να συγχωρέσουν. Δηλαδή, να κάνουν χώρο. Σε τι να κάνουν χώρο? Στη διαδικασία της ζωής και κατά συνέπεια στον ίδιο τους τον εαυτό. Πάψτε να ψάχνετε να βρείτε ποιος φταίει. Όπως είδατε, δεν φταίει κανείς. Αυτό είναι το παιχνίδι. Παίξτε το με τον πιο έξυπνο τρόπο. Διαλέξτε την αγάπη αντί το μίσος και τη μνησικακία και θα κερδίσετε όλες τις παρτίδες. Αγαπημένοι μου, αντιλαμβάνομαι πως δεκάδες ακόμη ερωτήσεις ίσως να έχουν γεννηθεί στο μυαλό σας αυτή τη στιγμή, αλλά είναι αδύνατον και να τις ακούσω και να τις απαντήσω μέσα από αυτό το λιγόλεπτο βίντεο. Είμαι σίγουρη πως συμβαίνει έτσι γιατί αυτό ακριβώς γίνεται και με τους μαθητές μου όταν για πρώτη φορά τους αναλύω τέτοια ζητήματα. Αυτό το συγκεκριμένο μάθημα μοιάζει να μην τελειώνει ποτέ. Όμως, εδώ εμείς φτάσαμε στην ολοκλήρωση του βίντεο και σας καλώ να κάνετε τα γνωστά. Εγγραφή, όσοι ακόμη δεν έχετε κάνει, like, να μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας και οπωσδήποτε να μας γράψετε τα σχόλιά σας. Δεν φαντάζεστε πόσο θέλω να τα διαβάσω, ειδικά για ένα θέμα σαν κι αυτό. Όσοι διαφωνείτε, ασφαλώς είστε ελεύθεροι να το κάνετε. Εάν θέλετε να σχολιάσετε, παρακαλώ να γίνει με ευγενικό και συγκρατημένο τρόπο. Σας χαιρετώ και μέχρι το επόμενο βίντεο να προσέχετε τον εαυτό σας και να σκέφτεστε έξω από το κουτί γιατί κάνει καλό στην υγεία και την αυθονία.